Εύχομαι να είσαι καλά. Αυτές τις μέρες κοίταζα το προφίλ ενός γιατρού. Δεν έχει σημασία ποιος. Θέλω να εστιάσω κάπου αλλού. Και κοίταζα τα σχόλια που γράφανε σε μια ανάρτηση που έκανε ο άνθρωπος για ένα θέμα υγείας. Και ένας από κάτω σχολίασε ότι sorry, λέει, παιδιά, που θα το πω, αλλά δεν μπορώ να βλέπω, λέει, να ακούω συμβουλές από χοντρό γιατρό, χοντρό παπά και χοντρό γυμναστή. Sorry που θα το πω, λέει, αλλά αυτό είναι το δικό μου βίτσιο και να με συγχωρέσετε. Δηλαδή καμία αναφορά στο κείμενο του ανθρώπου, του γιατρού, καμία ευχαριστία για την προσφορά του, για ό,τι γράφει, για ό,τι βοηθούσε τους υπόλοιπους κλπ. Και ήθελα να πω ότι το ελάττωμα αυτού του ανθρώπου δεν είναι απλώς ότι δεν αντέχει να βλέπει χοντρούς ανθρώπους, και μάλιστα συγκεκριμένα το έκανε συγκεκριμένο, δεν αντέχω όλοι χοντρούς γιατρούς, ιερείς και γυμναστές, αλλά και το δημοσιεύει να το βλέπουν όλοι, το σχόλιο του, και δηλητήριο πετά στον άνθρωπο αυτό και το προσβάλλει και το πληγώνει, και δεν κάνει δουλειά μέσα του. Και αναρωτήθηκα ότι αν αυτός ο άνθρωπος που σχολίασε έβλεπε αυτόν τον γιατρό στο δρόμο να περπατάει στη γειτονιά του ή κάπου, ρε παιδί μου, σε ένα κατάστημα ή οπουδήποτε, θα τολμούσε να του μιλήσει έτσι, θα του το έλεγε αυτό, θα εκφραζόταν έτσι? Πληγώθηκα πολύ, γιατί ο άνθρωπος αυτός με ήξερε, ο γιατρός, και μου το έγραψε, μου το είπε μετά και ο ίδιος, ότι αυτός, λέει, που με σχολίασε δεν ξέρει εγώ τι κάνω για την υγεία μου, δεν ξέρει γιατί είμαι αυτό που είμαι, δεν ξέρει γιατί είμαι τόσα κιλά, δεν ξέρει τη ζωή μου και το παρελθόν μου, ούτε το παρόν μου, ούτε τίποτα. Και εγώ αναρωτήθηκα ότι θα το δει και η γυναίκα του, θα το δουν και τα παιδιά του και οι συγγενείς του, το είδα και εγώ. Δηλαδή, μερικές φορές όταν γράφεις κάποιο σχόλιο, φίλε μου, κάπου. Παίρνω αφορμή τώρα από αυτόν τον άνθρωπο να μιλήσω γενικότερα, έτσι. Όταν γράφεις κάποιο σχόλιο, μπες και λίγο στη θέση του άλλου και προσπάθησε να καταλάβεις ότι αυτό που γράφεις μένει. Είναι μια λάσπη που πετάς, είναι ένα μελανό σημείο που πετάς ηλεκτρονικά, διαδικτυακά, στον κυβερνοχώρο και μένει για πάντα. Αν ο άλλος, ας πούμε, δεν το σβήσει, μένει για πάντα και τον πληγώνεις τον άλλον. Μπες λίγο στη θέση του. Δηλαδή, ευχαριστιέσαι να πληγώνεις ανθρώπους, ευχαριστιέσαι να προσβάλλεις, ευχαριστιέσαι να υποτιμάς, να μειώνεις τον άλλον. Και από αυτό πάλι παίρνω μια αφορμή για να συμπεράνω ότι τελικά δίπλα μας κυκλοφορούν άνθρωποι που μπορεί να έχουν κλιματιστικό στο σπίτι τους, ηλιακό θερμοσύφωνο, ωραίο αυτοκίνητο, ωραίο σπίτι, μια άνεση οικονομική κτλ. Αλλά παρόλα αυτά μπορεί να είναι ψυχικά πρωτόγονοι. Κυκλοφορούν πολλοί πρωτόγονοι δίπλα μας, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι ακόμα δεν έχουν καλλιεργήσει την ψυχή τους, οι οποίοι μπορεί να έχουν πάρει κάποια πτυχία με γνώσεις εγκεφαλικές, αλλά δεν έχουν καλλιέργεια ψυχική. Και αυτό έχει να κάνει με την εσωτερική δουλειά που κάνει ο καθένας στον εαυτό του. Αν δουλέψεις μέσα σου, θα μάθεις να σέβεσαι τον άλλον. Αν δουλέψεις μέσα σου, θα μπαίνεις και στη θέση του άλλου. Θα αποκτήσεις τη λεγόμενη ενσυναίσθηση. Θα κατανοείς την ψυχή του, το πώς νιώθει, τι περιμένει. Θα τον πλησιάζεις με σεβασμό. Είναι μερικοί άνθρωποι που αντιδρούν πάρα πολύ σπασμωδικά, που δεν ξέρουν να κάνουν διάλογο, που ξέρουν μόνο να βρίζουν, που ξέρουν μόνο να πληγώνουν, να πετάνε έτσι ρουκέτες και κουβέντες χωρίς καμία σκέψη. Δεν έχουν καμία συνειδητή συμμετοχή στις ψυχικές αυτές διεργασίες που γίνονται, λες και είναι τελείως παρορμητικοί, όπως ήταν ο πρωτόγονος άνθρωπος, ό,τι του αρχόταν, ας πούμε, έκανε, ό,τι του αρχόταν μπορεί να έλεγε, και δεν προσέχουν να σκεφτούν και να πούν και κάτσε, ρε παιδί μου, πώς μιλάω έτσι. Σου είπα αυτό το απλό παράδειγμα. Αν τον έβλεπες στον δρόμο, θα το έλεγες αυτό. Δηλαδή, εμένα στον δρόμο, όσες φορές με έχει δει κόσμος, ποτέ στα χρόνια που ζω, δεν μου έχει μιλήσει άσχημα. Ποτέ στον δρόμο. Δεν μου έχει φερθεί κανείς έτσι να με προσβάλλει, να με σταματήσει στη στάση. Αντιθέτως, μου μιλάνε όμορφα, ή δεν θα μου μιλήσει κανείς, έτσι. Εδώ όμως, μπορείς να γράψεις ό,τι θέλεις. Και πατάς τα κουμπάκια σου, το πληκτρολόγιο σου και βρίζεις, προσβάλλεις, υποτιμάς για την εμφάνιση του άλλου, για τα λόγια του άλλου. Δεν συμφωνείς, μάθε να σέβεσαι αυτό που δεν σε εκφράζει. Μάθε να ακούς τη διαφορετική άποψη. Μη συμφωνείς ποτέ, αλλά να έχεις το σεβασμό, να έχεις την επίοικια, να έχεις την κατανόηση, να έχεις την αξιοπρέπεια, να έχεις την εσωτερική εργασία και να γίνεις άνθρωπος συνειδητός, με επίγνωση, με αληθινή πνευματικότητα. Και δυστυχώς, αυτό το περιβάλλον των ακαλλιέργητων και πρωτόγονων ανθρώπων όσον αφορά την ψυχική καλλιέργεια που δεν υπάρχει, δεν το συναντά κανείς μόνο σε περιβάλλοντα συσσαγωγικά αμαρτωλά, κοσμικά, εκεί που θα περίμενες, ας πούμε, το συναντάς και σε χώρους πάρα πολύ πνευματικούς, σε θρησκευτικούς χώρους, σε πολιτικούς χώρους, σε αθλητικούς εννοείται χώρους.
βρυσίδι, προσβολή, φανατισμός, αυστηρότητα κτλ. Δεν γκρινιάζω, απλώς πληγώθηκα πολύ για τον άνθρωπο αυτό, μπήκα στη θέση του αυτού του γιατρού και του είπα, εννοείται, του λέω ότι εγώ που το διάβασα δεν έδωσα καμία σημασία σε αυτό το σχόλιο και ίσα ίσα αυτόν τον άνθρωπο λυπήθηκα και κατάλαβα πόσο πάσχει ψυχικά να εκφράζεται έτσι και πόσο δεν δουλεύει μέσα του, δεν κάνει καμία δουλειά. Και επειδή έχω υπάρξει στη ζωή μου φανατικός και κολλημένος και παράξενος, καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι και για αυτόν που έγραψε το σχόλιο να δεχτεί τον άλλον που είναι χοντρός, αλλά λέει κάτι πάρα πολύ σωστό και σοφό και δεν ξέρει φυσικά ότι αυτός έχει θέματα υγείας και είναι παχής και πετάει τη λάσπη και προσβάλλει τόσο εύκολα. Και επειδή έχω περάσει από αυτό το περιβάλλον, έτσι, του μονοκόμματου, εύχομαι όσοι θέλουν να το βάλουν και αυτό λίγο στο κεφάλι τους, να προσπαθήσουν να γίνουν λίγο πιο ανοιχτόμυαλοι, πιο άνετοι, πιο κατανοητοί στους άλλους, πιο επίοικείς, πιο συμπαθείς και στο κάτω-κάτω ασχολήσου με τον εαυτό σου και μην λες πράγματα που δεν σε ρώτησε κανείς, που δεν σου πέφτει λόγος και μόνο κακό κάνουν και πληγώνουν συνειδήσεις, καρδιές, υπολείψεις και μερικοί έχουν κάνει μεγάλο κακό στον εαυτό τους μετά από αυτά. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ ευαίσθητοι και έχουν φτάσει στα σημεία αυτοκτονίας από προσβλητικά σχόλια και προσβλητικές συμπεριφορές ανθρώπων που πολύ εύκολα θα πούνε την κακία τους. Αυτό ήθελα να σου πω, πρόσεξε το, είναι και αυτό ένα πνευματικό σημείο. Δεν είναι μόνο να κάνεις την προσευχούλα σου, είναι και αυτό, προσευχή είναι και αυτό. Να εύχεσαι πριν γράψεις. Κάνε την προσευχή σου με γράψεις, πες το Πάτερ ημών πριν γράψεις και μετά θα δεις ότι αν πεις το Πάτερ ημών με συναίσθηση, δεν θα πεις δεν αντέχω να ακούω λόγια από χοντρούς. Φίλε, θέλεις δουλειά. Πρέπει να κατέβεις τα βουνά εννοώ του πρωτογονισμού του ψυχικού που έχεις και να γίνεις λίγο πιο πολιτισμένος. Και μετά γίνε και πνευματικός. Είναι και αυτό ένα επόμενο στάδιο και πνευματικότητας. Στο εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο που φροντίζει τα βιντεάκια μου. Ευχαριστώ πολύ εσάς που κάνετε εγγραφή στο κανάλι αυτό που υπάρχει εδώ και πολύ καιρό και πολύ το γνωρίζετε. Και χαίρομαι που είμαστε μαζί και τα λέμε με αξιοπρέπεια, με ευγένεια και διαφωνώντας και συμφωνώντας, αλλά πάντα με αγάπη και μέσα στην διαφωνία μας.